Καλησπέρα σας. Είμαι ο Σταμάτης Σταύρος Κανελόπουλος και σήμερα θα έχουμε το πρώτο εκπαιδευτικό σεμινάριο του Dr. Win. Μετά το σεμινάριο θα σας αποστείλουμε email με το μαγνητοσκοπημένο βίντεο και μια σύντομη φόρμα που θα εκτιμήσουμε ιδιαίτερα τα σχόλιά σας. Το Dr. Win χωρίζεται σε δύο μέρη, τον τοπικό φάκελο και τη συνταγογράφηση. Το σημερινό σεμινάριο εστιάζει στις δυνατότητες του προγράμματος για τη συνταγογράφηση. Θα σας παρακαλούσαμε να κρατήσετε τις ερωτήσεις σας για το τέλος της παρουσίασης και να αφορούν αποκλειστικά το περιεχόμενο του σεμιναρίου, ώστε να διατηρήσουμε ομαλή τη ροή της παρουσίασης. Θα ξεκινήσουμε αναφέροντας ότι για την ομαλή λειτουργία του προγράμματος και την προστασία των δεδομένων σας είναι απαραίτητο να τηρούνται κάποιες προϋποθέσεις, όπως να έχετε ενημερωμένο λειτουργικό σύστημα Windows, να έχετε αναβαθμισμένο και εμπορικό antivirus και το σημαντικότερο ίσως απ' όλα, την τακτική δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας, τα backup. Ακόμα θεωρούμε πλέον αναγκαία τη συνεργασία των ιατρίων με κάποιο τεχνικό, ώστε να μπορεί να επιλύει θέματα που είναι εκτός της αρμοδιότητας της εταιρείας, όπως δικτυακά θέματα που είναι συχνά με τις τελευταίες εκδόσεις και ενημερώσεις των Windows, ασφαλείας και το πιο σημαντικό της επίβλεψης των διαδικασιών backup. Ξεκινάμε σιγά σιγά με το πρόγραμμα. Η εταιρεία μας στοχεύει να απλοποιήσει τη διαδικασία συνταγογράφησης, ξεπερνώντας τις συχνά χαοτικές μεθόδους που απαιτούνται. Υπάρχουν σημαντικές δυσκολίες στην ανάπτυξη, καθώς το δοκιμαστικό σύστημα της ΙΔΙΚΑ, στο οποίο μόνο σε αυτό έχουμε εμείς πρόσβαση, διαφέρει κατά πολύ από το παραγωγικό. Αυτές τις δυσκολίες ξεπερνιόνται με τη βοήθεια πολύτιμων συνεργατών ιατρών και τους ευχαριστούμε. Να ξεκινήσουμε με την εισαγωγή στο πρόγραμμα. Κατά την εισαγωγή στο πρόγραμμα, λοιπόν, έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε την μονάδα συνταγογράφησης που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, κάτι το οποίο αλλάζει και εντός του προγράμματος. Θα ξεκινήσουμε βλέποντας τους τρόπους επιλογής ενός ασθενή, ο οποίος είναι, όταν ξεκινάει το πρόγραμμα, ξεκινάει και μία αρχική οθόνη, η οποία περιέχει και τις πρόσφατες αναζητήσεις, τις καρτέλες ασθενών που έχουμε ανοίξει τελευταία. Οπότε, ο ένας τρόπος για να μπορέσουμε να επιλέξουμε έναν ασθενή είναι να επιλέξουμε με διπλό κλικ να ανοίξουμε κάποιον ασθενή που έχουμε ανοίξει πρόσφατα. Υπάρχει μία καρτέλα επιβεβαίωσης η οποία αναγκαστήκαμε να βάλουμε μετά από απέτηση της ΙΔΙΚΑ για επιβεβαίωση του ΆΜΚΑ και με αυτόν τον τρόπο μπαίνουμε στην καρτέλα συνταγογράφησης ενός ασθενούς. Να δούμε λιγάκι και τους άλλους τρόπους που έχουμε. Καταρχήν, εφόσον είμαστε εδώ, να δούμε ότι με δεξί κλικ από τις πρόσφατες αναζητήσεις έχουμε τη δυνατότητα, σε περίπτωση που υπάρχει πρόβλημα στη συνταγογράφηση, να ανοίξουμε και μία καρτέλα χωρίς συνταγογράφηση, κυρίως για να μπορέσουμε να μεταβιβάσουμε κάποια απόδειξη ή να δούμε άλλα στοιχεία από την καρτέλα του ασθενούς. Να ανοίξουμε λιγάκι από το πάνω μέρος την αναζήτηση των ασθενών, που από εδώ είναι ο δεύτερος τρόπος για να μπορέσουμε να ανοίξουμε μία καρτέλα ασθενή. Οι τρόποι αναζήτησης μπορείτε να τους δείτε αφήνοντας το mouse στο ερωτηματικό. Είναι είτε με τα στοιχεία του επωνύμου και ονόματος, τα οποία
δεν υπάρχει λόγος να τα γράψουμε και ολόκληρα. Μπορούμε να γράψουμε μέρος του επωνύμου και με κενό δίπλα μέρος του ονόματος. Ακόμα μπορούμε να ψάξουμε με κάποιο τηλέφωνο. Μπορούμε να ψάξουμε με άμκα ή ακόμα μπορούμε να ψάξουμε και ημερομηνία γέννησης. Σε περίπτωση που συμπληρώσουμε κάποιο άμκα, το πρόγραμμα είτε θα ανοίξει την ήδη υπάρχουσα καρτέλα εφόσον έχουμε ξανανοίξει αυτή την καρτέλα ασθενή, είτε θα δημιουργήσει μια καινούρια καρτέλα, τις οποίες τα στοιχεία θα τα αντλήσει από την ΙΔΙΚΑ, από την ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Οι καρτέλες μπορούν να περιέχουν είτε μόνο τα στοιχεία της συνταγογράφησης, επιλέγοντας το σύμβολο σίγμα που έχουμε, είτε αν πατήσουμε το φακελάκι στην αναζήτηση ασθενών, μας ανοίγει όλη την καρτέλα, την πλήρη καρτέλα και με τον τοπικό φάκελο, το οποίο δεν αφορά το συγκεκριμένο σεμινάριο, οπότε να δούμε λιγάκι μόνο την καρτέλα της συνταγογράφησης. Επιλέγω λοιπόν να ανοίξω μία καρτέλα ασθενή. Το πρώτο σημαντικό στοιχείο που πρέπει να δούμε με το που ανοίγει η καρτέλα, παρόλο που ανοίγει στο ιστορικό, δεν θα είναι το πρώτο που θα ξεκινήσουμε να δούμε. Την υποκαρτέλα λοιπόν είμαστε στην κυρία Πολυδώρου και από κάτω βλέπουμε ότι είναι επιλεγμένη πρώτη η υποκαρτέλα ιστορικό. Αυτό που θέλω να δούμε για αρχή είναι τα στοιχεία που έχουν εμφανιστεί στο πάνω μέρος του προγράμματος και έχουν τις λεπτομέρειες του ασθενούς που μόλις επιλέξαμε να ανοίξουμε. Οπότε έχει επώνυμο όνομα, έχει την ηλικία, έχει το άμκα, το οποίο αν πατήσουμε πάνω στο άμκα έχει γίνει αντιγραφή και είναι έτοιμο για να το επικολλήσουμε κάπου αλλού αν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Έχει την ένδειξη αν αυτός ο ασθενής έχει ενεργή ή αν ενεργεί την άλλη συνταγογράφηση. Έχει τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν στην ΙΔΙΚΑ για την διεύθυνσή του, το τηλέφωνό του και υπάρχει και μια δυνατότητα που προσθέθηκε πρόσφατα να κάνουμε και επεξεργασία αυτών των στοιχείων, κυρίως του τηλεφώνου που πολλές φορές για κάποιες συνταγογραφήσεις είναι απαραίτητο να είναι το σωστό και ίσως να είναι και το κινητό του τηλέφωνο ώστε να λάβει κάποιες ενημερώσεις σε περίπτωση που κάτι τέτοιο χρειάζεται. Ακόμα έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε ποιο θα είναι το ταμείο, το ασφαλιστικό ταμείο που θέλουμε να γίνει η συνταγογράφηση. Και αυτά είναι τα βασικά στοιχεία που πρέπει να βλέπουμε στο πάνω και να εξετάζουμε αν θέλουμε να επιλέξουμε κυρίως το ασφαλιστικό ταμείο σε περίπτωση που ο ασθενής έχει τουλάχιστον περισσότερο του ενός και να ξέρουμε και αν έχει ενεργεί την άλλη συνταγογράφηση ή να επεξεργαστούμε τα στοιχεία του. Ξεκινάμε λιγάκι, να καθαρίσω λιγάκι από αυτά που έχουμε ήδη. Ξεκινάμε κατευθείαν με την καταχώρηση συνταγής. Από την πρώτη καρτέλα που βρισκόμασταν στο ιστορικό, έχω μεταβεί στη δεύτερη καρτέλα που είναι καταχώρηση συνταγής. Το σημαντικό στο πρόγραμμα είναι ότι προσπαθούμε με λίγες κινήσεις να μπορέσουμε να συνταγογραφήσουμε μειώνοντας τα βήματα που χρειάζεται. Το ένα κομμάτι έχει να κάνει με την επίσκεψη, που στην ΙΔΙΚΑ υπάρχει υποχρέωση να ανοίξετε από την αρχή. Στο πρόγραμμά μας δεν υπάρχει τέτοια υποχρέωση να ξεκινήσετε στο να χειροκίνητα να δημιουργήσετε μια επίσκεψη. Το πρόγραμμα είναι ρυθμισμένο να έχει κάποιο
αρχικό λόγο επίσκεψης που μπορείτε οποιαδήποτε στιγμή να το αλλάξετε. Και ακόμα, παρόλο που έχουμε, σε περίπτωση που έχετε περισσότερες μονάδες συνταγογράφησης ενεργές, μπορείτε να επιλέξετε για τη συγκεκριμένη συνταγή να συνταγογραφήσετε με κάποια άλλη μονάδα. Και βέβαια, οι συμβεβλημένοι μπορούν να επιλέξουν και τον υπολογισμό στο όριο. Όπως και σε περίπτωση που ο ασθενής αυτός ήταν παλαιά δικαιούχος του ΕΚΑΣ, να κάνουμε κάποια επιλογή για αυτό το χαρακτηριστικό. Το κύριο χαρακτηριστικό και ο κύριος στόχος που έχουμε είναι να μην ασχολείστε τουλάχιστον από την αρχή για τα θεραπευτικά πρωτόκολλα. Αυτό που θέλαμε από την αρχή που κατασκευάστηκε το πρόγραμμα είναι να επικεντρωθούμε στο τι χρειάζεται οι γιατροί να κάνουν. Οι γιατροί λοιπόν πρέπει να συνταγογραφήσουν κάποια φάρμακα. Οπότε δεν έχουμε την υποχρέωση όπως στην ΙΔΙΚΑ στο να πρέπει να ξεκινήσετε από τα θεραπευτικά πρωτόκολλα για να μπορέσουν να ενεργοποιηθούν τα φάρμακα και να τα εισάγετε στη συνταγή. Μπορούμε να έρθουμε κατευθείαν, να επιλέξουμε κάποιο φάρμακο. Ας βάλουμε κάποιο απλό. Επέλεξα λοιπόν από τη λίστα, με το που έκανα αναζήτηση, μου έβγαλε κάποια φάρμακα, σύμφωνα με αυτή την αναζήτηση, επέλεξα κάποιο, πάτησα το συν και με αυτή την επιλογή μου συμπλήρωσε αυτόματα κάποια πράγματα το πρόγραμμα. Αυτό το έκανε για αρχή με βάση το ιστορικό του ασθενούς. Δηλαδή με βάση αν αυτό το φάρμακο έχει ξαναγραφτεί στον ασθενή και με ποια διάγνωση, μας συμπλήρωσε και τα αναλυτικά στοιχεία και της διάγνωσης και της ποσότητας και του ποσοδόσης και της διάρκειας, όλα τα βασικά στοιχεία που χρειάζεται το φάρμακο, και στην διάγνωση μας έχει βάλει κάποιο κίτρινο χρώμα σαν background για να μας δείξει ότι αυτό έγινε αυτόματα από το πρόγραμμα, και να προσέξουμε αν θέλουμε να το αλλάξουμε. Η επιλογή των φαρμάκων γίνεται από 3 διαφορετικές λίστες. Υπάρχουν η λίστα που έχει όλα τα φάρμακα. Σε αυτή τη λίστα υπάρχουν ήδη κάποια χαρακτηριστικά του κάθε φαρμάκου και αν αφήσουμε πάνω σε κάποιο φάρμακο τον κέρσορα του mouse βλέπουμε και κάποια περισσότερα χαρακτηριστικά του. Υπάρχει η λίστα του ιατρείου που είναι τα πιο χρησιμοποιούμενα φάρμακα με βάση την ιστορικότητα από όλους τους ασθενείς. Και υπάρχει και η λίστα φαρμάκων του συγκεκριμένου ασθενούς με βάση το ιστορικό του. Ακόμα υπάρχει δυνατότητα να εμφανίσουμε και τα μη συνταγογραφούμενα, αν κάτι τέτοιο μας βοηθάει, ώστε φαίνονται και με γκρι χρώμα και βλέπουμε κάποιο φάρμακο για ποιο λόγο δεν είναι συνταγογραφούμενο, αφήνοντας το κέρσορα πάνω και μας έχει τα πλήρη χαρακτηριστικά του και για ποιο λόγο έχει βγει από τη συνταγογράφηση. Αντίστοιχα και για τις διαγνώσεις, έχουμε τη δυνατότητα να δούμε όλη τη λίστα των διαγνώσεων, έχουμε να δούμε τη λίστα των πιο χρησιμοποιούμενων, το πιο συχνά χρησιμοποιούμενων διαγνώσεων του ιατρείου ή τη λίστα των διαγνώσεων του συγκεκριμένου ασθενούς που έχουν χρησιμοποιηθεί ήδη για κάποια συνταγογράφηση. Στα φάρμακα έχουμε και τη δυνατότητα
να κάνουμε αναζήτηση όχι με βάση της εμπορικής ονομασίας, αλλά με βάση της δραστικής ουσίας. Αυτό γίνεται πατώντας μία φορά ένα κενό, ένα space, και αρχίζοντας να γράφουμε την δραστική ουσία. Οπότε με αυτόν τον τρόπο θα μας φέρει όλα τα φάρμακα που έχουν αυτή τη δραστική ουσία. Συμπληρώνουμε λοιπόν όλα τα φάρμακα που θέλουμε, με όλες τις διαγνώσεις που πρέπει να αντιστοιχιστούν. Μπορούμε οποιαδήποτε στιγμή να αλλάξουμε είτε την επαναληψιμότητα της συνταγής, είτε αν πατήσουμε και όλα τα στοιχεία που έχει, τα βασικά στοιχεία η συνταγή, είτε αν πατήσουμε το πεδίο περισσότερα, θα μας ανοίξουν ακόμα περισσότερες καρτέλες που αφορούν τις περιπτώσεις μηδενικής συμμετοχής, τα γενικά σχόλια στη συνταγή, εκτός τα σχόλια δίπλα από το κάθε φάρμακο, τις επιλογές για συνταγογράφηση με εμπορική ονομασία και το λόγο που το κάνουμε αυτό, ή αν είναι απαραίτητη και η συμπλήρωση της νομάτευσης άλλου γιατρού. Μπορούμε οποιαδήποτε στιγμή να επιλέξουμε και κάποιο άλλο φάρμακο, το οποίο μπορεί να είναι άλλης κατηγορίας. Μπορώ να βρω. Όπως, ας πούμε, τα ναρκωτικά, και κατευθείαν το πρόγραμμα θα δημιουργήσει μία καινούρια συνταγή που μπορούμε να την διαχειριστούμε ξεχωριστά από την προηγούμενη. Κάθε συνταγή έχει ένα εικονιδιάκι μπροστά της που μας δείχνει αν αυτή η συνταγή πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να μπορεί να σταλθεί στην ειδίκα ή όχι. Η πρώτη συνταγή, όπως βλέπουμε εδώ, έχει ένα χεράκι που μας δείχνει ότι όλα είναι καλά. Η δεύτερη έχει ένα τριγωνάκι που σημαίνει ότι κάτι δεν είναι σωστό με αυτή τη συνταγή. Αντίστοιχα, σε κάθε συνταγή υπάρχει μια παρένθεση που μας λέει πόσα φάρμακα έχει κάθε συνταγή, πόσα φάρμακα περιέχει. Μπορούμε κάθε συνταγή, αν θέλουμε, με το χ να την κλείσουμε, ή μπορούμε από δεξιά, από τα εικονιδιάκια που υπάρχουν στο δεξιό μέρος του προγράμματος, να πατήσουμε το συν και να μας δημιουργήσει μια καινούρια άδεια συνταγή και να ξεκινήσουμε να συμπληρώσουμε αυτή τη συνταγή έτσι όπως ακριβώς την θέλουμε. Η δεύτερη επιλογή στα δεξιά είναι και να σβήσουμε όλες τις ανοιχτές συνταγές, και το τελευταίο εικονιδιάκι είναι σε περίπτωση που οι συνταγές μπορούν να συγχωνευτούν. Αν πατήσουμε το S, θα συγχωνεύσει τα φάρμακα από όσες συνταγές είναι δυνατόν και θα δημιουργήσει μια καινούρια συνταγή με όλα τα φάρμακα, διατηρώντας βεβαίως τις ρυθμίσεις της πρώτης συνταγής. Σε κάθε φάρμακο, σε κάθε γραμμή φαρμάκου, έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε οποιαδήποτε στιγμή
την διάγνωση που έχει συσχετιστεί. Και στο πεδίο των διαγνώσεων υπάρχει δυνατότητα να πατήσουμε το συν, το οποίο θα μας βγάλει τη λίστα με τις 10 πιο συνήθεις διαγνώσεις που έχουμε ξαναγράψει το συγκεκριμένο σκεύασμα. Να σημειώσω ότι μετά και τις τελευταίες αλλαγές της ΙΔΙΚΑ, οι διαγνώσεις πρέπει να είναι μία αναφάρμακο, αλλιώς θα δημιουργηθούν προβλήματα στη συνταγογράφηση. Σε περίπτωση που είναι πολλαπλές οι διαγνώσεις, είναι πολύ πιθανό να δημιουργηθούν προβλήματα. Να δούμε λιγάκι τις καταστάσεις που έχουμε σε μία συνταγή. Μία συνταγή μπορεί να μην είναι έτοιμη για συνταγογράφηση και όπως είπαμε, στο εικονίδιο μπροστά της θα υπάρχει ένα τριγωνάκι για να μας δείχνει ότι κάτι συμβαίνει. Η άλλη ένδειξη ότι κάτι δεν πάει καλά είναι ότι κάπου θα υπάρχει ένα κόκκινο πλαίσιο, έτσι ώστε να μας ενημερώνει ότι κάτι δεν θα έπρεπε να υπάρχει, κάτι θα έπρεπε να συμπληρωθεί. Και η τρίτη διαδικασία που μπορούμε να ακολουθήσουμε για να δούμε τι δεν έχουμε κάνει σωστά, είναι να πατήσουμε το κουμπάκι καταχώρηση, το κόκκινο, το οποίο θα μας βγάλει μια αναλυτική λίστα με όλα τα προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν σε μία και περισσότερες συνταγές. Η δεύτερη κατάσταση που μπορούμε να έχουμε σε μία συνταγή είναι να είναι πράσινο το κουμπάκι, που σημαίνει ότι πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να αποσταλθεί. Οπότε, κάνοντας καταχώρηση, θα βγουν κάποιες εξαιρέσεις σε περίπτωση που έχουμε συνταγογραφήσει πολύ συχνά το συγκεκριμένο φάρμακο, στο οποίο αν θέλουμε να κάνουμε αποδοχή. Στο πάνω μέρος αυτών των εξαιρέσεων μπορούμε να κάνουμε αυτόματα αποδοχή όλων των εξαιρέσεων και να αντιγράψουμε την πρώτη δικαιολόγηση και στα άλλα φάρμακα και στις άλλες εξαιρέσεις που έχουν βγει στο κάτω μέρος. Και με αυτή τη διαδικασία θα μας επιστρέψει, θα έχουμε επιστροφή από την ΙΔΙΚΑ των συνταγών που μόλις συνταγογραφήσαμε, ώστε να κάνουμε, αν θέλουμε, εκτύπωση όλων ή αν θέλουμε να την αποθηκεύσουμε ή από τις πολλές συνταγές αν είχαμε να εκτυπώσουμε μόνο κάποια συγκεκριμένη, αν κάτι τέτοιο χρειαζόμαστε. Πάμε στην πιο περίπλοκη διαδικασία, που είναι τουλάχιστον ένα από τα φάρμακα τα οποία έχουμε βάλει στη συνταγή μας, να απαιτεί θεραπευτικό πρωτόκολλο. Σε περίπτωση που το φάρμακο θέλει συγκεκριμένες διαγνώσεις, θα μας έρθει ο πίνακας ώστε να επιλέξουμε συγκεκριμένη διάγνωση. Οπότε σε αυτή την περίπτωση έχουμε μία συνταγή η οποία δεν έχει προβλήματα από την άποψη ότι μας λείπει κάτι, δεν έχουμε συμπληρώσει κάτι, αλλά δεν έχει ολοκληρωθεί η ενεργοποίηση κάποιου βήματος θεραπευτικού πρωτοκόλλου, ώστε να μπορεί να σταλθεί στην ΙΔΙΚΑ. Εσείς λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να συμπληρώσετε όλα τα φάρμακα και όλες τις διαγνώσεις, και εφόσον η συνταγή απαιτεί ένα ή περισσότερα θεραπευτικά πρωτόκολλα, πατώντας την καταχώρηση που το κίτρινο πλέον κουμπάκι, όπως έχει γίνει τώρα,
θα προσπαθήσει να κάνει αυτόματα όσες διαδικασίες μπορεί περισσότερες και να σας δώσει να συμπληρώσετε μόνο συγκεκριμένα στοιχεία που του λείπουν για να μπορέσει να προχωρήσει. Υπάρχουν τρεις περιπτώσεις σε σχέση με τα θεραπευτικά πρωτόκολλα. Η πρώτη περίπτωση είναι το θεραπευτικό πρωτόκολλο να μην υπάρχει καθόλου ξανά φτιαγμένο για τον ασθενή. Αυτή είναι μία περίπτωση στην οποία βρισκόμαστε τώρα. Αν πατήσω καταχώρηση θεραπευτικού πρωτοκόλλου, θα μας βγάλει ένα καινούριο παράθυρο, στο οποίο μας λέει ότι η δραστική ουσία για την οποία απαιτείται θεραπευτικό πρωτόκολλο είναι η συμβαστατίνη για αυτό το σκεύασμα. Έχουμε τη δυνατότητα, κάτι που το βλέπει από το υπόλοιπο ιστορικό των ασθενών, ότι και από τα δεδομένα που έρχονται από την ΙΔΙΚΑ φυσικά, ότι υπάρχει δυνατότητα σε αυτά τα βήματα, έχουμε δει ότι υπάρχει αυτή η δραστική ουσία. Το ότι εμείς θα επιλέξουμε κάποιο συγκεκριμένο βήμα δεν σημαίνει ότι αυτό θα ενεργοποιηθεί απαραίτητα το συγκεκριμένο βήμα. Δηλαδή, αν πατήσω το τέταρτο βήμα, ειδικά τώρα που είναι η πρώτη φορά που συνταγογραφούμε συμβαστατίνη σε αυτόν τον ασθενή, δεν σημαίνει ότι θα γίνει. Απλά, αν υπήρχε δυνατότητα και αν ήταν πολύ καιρό έπαιρνε αυτό το φάρμακο ο ασθενής, μπορεί και να μπορούσαμε να το συνταγογραφήσουμε στο τέταρτο βήμα. Οποιοδήποτε λοιπόν βήμα και να επιλέξουμε να αντιγράψουμε, όπως το λέει εδώ, θα μας βγάλει το μήνυμα από την ΙΔΙΚΑ ότι δεν υπάρχουν αποτελέσματα από κάποιο μικροβιολογικό εργαστήριο που να έχουν περαστεί στο σύστημα απευθείας για να το τραβήξει, και θα μας πει ότι απαιτούνται κάποιες τιμές σε παραμέτρους για να μπορέσει να προχωρήσει. Οπότε λοιπόν με αυτές τις παραμέτρους που λείπουν κάποια πράγματα, δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί ακόμα κανένα βήμα ώστε να μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το πρωτόκολλο. Ας συμπληρώσω κάποιες τιμές. Προφανώς είναι τυχαίες οι τιμές. Οπότε συμπλήρωσα τις βασικές παραμέτρους και πατάω το κουμπάκι πάνω αριστερά που γράφει ορισμός παραμέτρων. Κάποιο πρόβλημα φαίνεται να υπάρχει τώρα με την επικοινωνία με την ΙΔΙΚΑ. Για να δούμε λιγάκι ότι θα μας κάνει τη χάρη. Ωραία. Οπότε, με αυτές τις παραμέτρους λοιπόν, ενεργοποιήθηκε μόνο το πρώτο βήμα, στο οποίο πρώτο βήμα υπάρχει μόνο μία ομάδα ουσιών, τουλάχιστον στο δοκιμαστικό περιβάλλον που μας έχει δώσει πρόσβαση η ΙΔΙΚΑ, που είπαμε ότι διαφέρει κατά πολύ από το παραγωγικό. Υπάρχει λοιπόν αυτό και κατευθείαν το πρόγραμμα βρήκε την δραστική ουσία που χρειαζόμασταν και την έχει εισάγει στις επιλεγμένες δραστικές ουσίες. Οπότε εμείς το μόνο που κάναμε ήταν να αλλάξουμε τις παραμέτρους έτσι ώστε να μπορέσει να ενεργοποιηθεί αυτό το βήμα. Σε περίπτωση που δεν ενεργοποιείται αυτό το βήμα, μπορούμε να έρθουμε να αλλάξουμε τις παραμέτρους, να τσεκάρουμε κάποιες άλλες παραμέτρους, να ενεργοποιήσουμε άλλες παραμέτρους, όπως συχνό είναι από ό,τι γνωρίζω το ασθενής υποαγωγή, και εφόσον έχουμε κάνει μια οπουδήποτε αλλαγή, πατώντας ορισμούς παραμέτρων, μας φέρνει με τις καινούργιες παραμέτρους πάλι ποια βήματα ενεργοποιούνται, ποιες ομάδες, οπότε και ποιες διαθέσιμες δραστικές ουσίες. Με αυτές τις αλλαγές που έκανα δεν έγινε κάποια αλλαγή. Τις περισσότερες φορές συμπληρώνετε εσείς τις παραμέτρους που χρειάζεται για να μπορέσει να ενεργοποιηθεί το βήμα. Αυτό είναι καθαρά. Αυτά τα στοιχεία έρχονται από την ΙΔΙΚΑ.
εμείς στέλνουμε παραμέτρους και η ΔΙΚΑ μας λέει ποια βήματα ενεργοποιούνται, ώστε να μπορέσουμε εμείς αυτόματα σε αυτά τα βήματα να μπορέσουμε να βρούμε τη δραστική ουσία. Εφόσον έχουμε φτάσει λοιπόν και έχει βρει το πρόγραμμα την δραστική ουσία που χρειάζεται και την έχει επιλέξει, μπορούμε να κάνουμε καταχώρηση βήματος. Πάνω αριστερά. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έχουμε επιστρέψει στη συνταγή μας. Πλέον στο πεδίο στήλη θεραπευτικό πρωτόκολλο έχει συμπληρωθεί με το βήμα, με το πρωτόκολλο και το βήμα που έχει ενεργοποιηθεί και πλέον η καταχώρηση είναι πράσινη, ώστε πατώντας θα καταχωρηθεί στην ΙΔΙΚΑ και θα μας γυρίσει, όπως έχουμε πει, την συνταγή μας. Φυσικά, αν είναι άειλη, αν είναι ενεργοποιημένη η άλλη συνταγογράφηση, θα φύγει κατευθείαν από την ΙΔΙΚΑ το SMS και το email προς τον ασθενή. Αυτή ήταν η πρώτη περίπτωση που ένα θεραπευτικό πρωτόκολλο δεν έχει ξαναμπεί στον ασθενή, οπότε έπρεπε να το φτιάξουμε από την αρχή. Άλλη περίπτωση, να δούμε κάποιον άλλον ασθενή. Είναι το συγκεκριμένο ένα φάρμακο, ένα σκεύασμα, να έχει ξαναγραφτεί σε αυτόν τον ασθενή, αλλά το θεραπευτικό πρωτόκολλο να έχει το βήμα το συγκεκριμένο να έχει λήξει. Σε αυτή την περίπτωση, αν επιλέξω πάλι καταχώρηση θεραπευτικού πρωτοκόλλου, θα μας φέρει παρόμοια φόρμα που είχαμε και πριν, αλλά πλέον εδώ θα μας πει ότι αυτή είναι η λίστα με τα συμβατά παλαιότερα βήματα. Δηλαδή βρήκε το ιστορικό του συγκεκριμένου ασθενούς, οπότε μπορούμε να επιλέξουμε κάποιο από τα βήματα αυτά, πάλι χωρίς να μπορεί να δεσμευτεί το πρόγραμμα ότι θα μπορέσει να ενεργοποιηθεί το συγκεκριμένο βήμα, αν όμως το βρει θα το προτιμήσει. Μας φέρνει πλέον μόνο τη μισή φόρμα από ό,τι είχαμε πρώτα, με συμπληρωμένες τις παλιές παραμέτρους όπως ακριβώς ήτανε, σε περίπτωση που θέλουμε να κάνουμε κάποια διόρθωση με καινούργιες τιμές ή αλλαγή στις παραμέτρους που υπάρχουν, και είτε πατώντας αντιγραφή με αυτές τις παραμέτρους είτε καταχώρηση βήματος, θα ενεργοποιηθεί, θα γίνει μάλλον αντιγραφή αυτού του βήματος του παλιού και θα ενεργοποιηθεί το πρωτόκολλο. Οπότε πλέον είναι πράσινο το κουμπάκι της καταχώρησης και πατώντας στο συγκεκριμένο έχουμε και ενεργοποιημένη την άλλη συνταγογράφηση, γίνεται η συνταγογράφηση κανονικά. Η τρίτη περίπτωση και η πιο απλή είναι το βήμα αυτό να είναι ενεργό. Θα γυρίσουμε εδώ, απλά κάνω μία ακύρωση την τελευταία επίσκεψη για να μπορέσουμε να δούμε την τελευταία επιλογή. Σε περίπτωση λοιπόν που ξαναβάλω σε κάποιον πελάτη φάρμακο το οποίο είχε ξαναενεργοποιηθεί και είναι ενεργό, είναι στο διάστημα που είναι ενεργό ακόμα αυτό το θεραπευτικό πρωτόκολλο, πατώντας το καταχώρηση θεραπευτικό πρωτόκολλο, γίνεται αυτόματη ενεργοποίηση και αυτόματη καταχώρηση στην ΙΔΙΚΑ. Οπότε, όταν έχουμε κάποιους ασθενείς που είναι συχνή η συνταγογράφηση, τα περισσότερα πρωτόκολλα θα υπάρχουν ήδη.
Οπότε ή θα γίνει απευθείας ενεργοποίηση από το πρόγραμμα, είτε σε περίπτωση που κάποια έχουν λήξει, θα σας ζητήσει τις απαραίτητες πληροφορίες ή θα σας φέρει και το παράθυρο των παραμέτρων αν θέλετε να κάνετε κάποια αλλαγή. Υπάρχουν περιπτώσεις που είναι αρκετά περίπλοκες, που πάντα προσπαθούμε συνεχώς να τις αντιμετωπίζουμε και αυτές, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να χρειαστεί, είτε με τη βοήθειά μας είτε και μόνοι σας, να φτιάξετε, ή μπορεί κάποιοι γιατροί θέλουν να το κάνουν και μόνοι τους, να μην μείνουν στους αυτοματισμούς του προγράμματος, που δεν είναι κάτι βέβαια που το προτείνουμε, αλλά υπάρχει δυνατότητα την επόμενη καρτέλα μετά την καταχώρηση συνταγής να έχετε την πλήρη πρόσβαση και την χειροκίνητη ενεργοποίηση πρωτοκόλων και βημάτων. Μπορούμε λοιπόν εδώ να έρθουμε και να πούμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε ένα καινούριο θεραπευτικό πρωτόκολλο που το ορίζουμε από τη λίστα και να έρθουμε να πατήσουμε το συν. Αυτό λοιπόν θα μας βγάλει σε μια καινούρια φόρμα, στο οποίο θα επιλέξουμε την διάγνωση που θέλουμε, θα συμπληρώσουμε τις παραμέτρους, μπορούμε να έρθουμε και να βάζουμε χειροκίνητα να επιλέξουμε τα σκευάσματα που θέλουμε να ενεργοποιηθούν ή αν κάνουμε ορισμό παραμέτρων να συμπληρώσουμε τα απαραίτητα. Το συγκεκριμένο δεν μπορεί να ενταχθεί ο συγκεκριμένος ασθενής. Αυτό που θα μας έκανε εδώ θα ήταν να μας ενεργοποιήσει ένα ή περισσότερα βήματα. Για να βάλω και κάποιες άλλες παραμέτρους. Okay. Ωραία. Αυτό που θα γινόταν εδώ θα ήταν στην περιγραφή βήματος να μας έφερνε ποια είναι τα βήματα τα οποία ενεργοποιούνται. Δεξιά θα μας έφερνε ποιες είναι οι ομάδες σε κάθε βήμα που ενεργοποιούνται και θα μπορούσαμε να πάμε χειροκίνητα σε όποια ομάδα θέλαμε και να έρθουμε να επιλέξουμε τις δραστικές ουσίες που θέλουμε να ενεργοποιηθούν σε αυτό το βήμα. Να δοκιμάσω κάποιο άλλο βήμα, κάποιο άλλο πρωτόκολλο. Για να δούμε κάποιο τέτοιο παράδειγμα. Ωραία. Οπότε, στο συγκεκριμένο θεραπευτικό πρωτόκολλο βλέπουμε ότι ενεργοποιούνται όλα τα βήματα, από το πρώτο μέχρι και το πέμπτο, με τις συγκεκριμένες παραμέτρους. Οπότε θα μπορούσαμε εμείς χειροκίνητα να επιλέξουμε σε ποιο βήμα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, να πάμε χειροκίνητα σε όποιες συγκεκριμένες ομάδες του συγκεκριμένου βήματος θέλουμε και να επιλέξουμε τις δραστικές ουσίες που θέλουμε να ενεργοποιηθούν. Μία ή και περισσότερες. Απλά αυτές θα πρέπει να είναι
πάντα από το ίδιο βήμα. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε, να πάρουμε κάποιες από ένα βήμα και κάποιες άλλες από το άλλο. Οπότε, κάνοντας καταχώρηση βήματος, ενεργοποιούμε για τη συγκεκριμένη επίσκεψη ενεργοποιούμε το συγκεκριμένο θεραπευτικό πρωτόκολλο. Ακόμα μπορούμε να δούμε το ιστορικό των βημάτων που έχουν ενεργοποιηθεί στον κάθε ασθενή, ερχόμενοι εδώ στα θεραπευτικά πρωτόκολλα. Μπορούμε να δούμε για τα ρευματολογικά πόσα βήματα έχουν ενεργοποιηθεί και το τι περιείχαν. Δηλαδή ποιες ήταν οι διαγνώσεις που είχαν ενεργοποιηθεί και ποιες ήταν οι δραστικές ουσίες που υπήρχαν σε αυτό το βήμα. Και σε περίπτωση που μας κάνει για να το ξαναχρησιμοποιήσουμε, είτε έχει λήξει είτε είναι ενεργό, πατώντας την επανάληψη, μπορούμε κατευθείαν να το ενεργοποιήσουμε για τη συγκεκριμένη συνταγή. Που σημαίνει αν επιλέξουμε κάποιο στέβασμα το οποίο έχει τη συγκεκριμένη δραστική ουσία, απευθείας θα δεθεί με το συγκεκριμένο πρωτόκολλο και θα μπορούμε να συνταγογραφήσουμε. Όλα αυτά που είπαμε είναι για κάποιους που θέλουν είτε περίεργες περιπτώσεις, είτε θέλουν μόνοι τους να ενεργοποιήσουν κάτι. Το πρόγραμμα, ο στόχος του είναι να μην ασχολείστε όσο το δυνατόν με τα θεραπευτικά πρωτόκολλα, είναι να συμπληρώσετε, όπως είπαμε από την αρχή, όλα τα φάρμακα, όλες τις διαγνώσεις και μετά να πατήσετε καταχώρηση με το θουπού που θα έχει γίνει κίτρινο και το πρόγραμμα να συνδυάσει όλα τα στοιχεία που έχει, γιατί μπορεί πολλαπλά φάρμακα να έχουν την ίδια διάγνωση και να δει τι χρειάζεται, αν απλά πρέπει να κάνει μια επανάληψη, αν πρέπει απλά να ενεργοποιήσει ένα πρωτόκολλο ή είναι καινούριο και πρέπει να σας ζητήσει τις απαραίτητες παραμέτρους. Αυτό είναι και το κομμάτι της καταχώρησης συνταγής. Αντίστοιχα, είναι και η καταχώρηση του παραπεμπτικού. Οπότε μπορούμε να έρθουμε να συμπληρώσουμε τις διαγνώσεις μας, είτε από τη λίστα με όλες τις διαγνώσεις, είτε του ιατρίου είτε του ασθενούς. Μπορούμε να έρθουμε να συμπληρώσουμε εξετάσεις που να είναι από διαφορετικές κατηγορίες και θα ενεργοποιηθούν αυτόματα όσα παραπεμπτικά απαιτούνται. Φυσικά λειτουργεί και η αναζήτηση στο πάνω μέρος. Κάθε παραπεμπτικό, όπως ισχύει και με τις συνταγές, μπροστά μας δείχνει αν πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να σταλθεί στην ΙΔΙΚΑ ή έχει κάποιο πρόβλημα. Αντίστοιχα και εδώ μπορούμε να πατήσουμε την καταχώρηση και θα μας φέρει όλα τα προβλήματα που βλέπει στις συνταγές στο πρόγραμμα. Υπάρχει δυνατότητα να συσχετίσουμε αυτόματα, εφόσον υπάρχει μία διάγνωση, με όλες τις εξετάσεις και με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να σβήσουμε, να κλείσουμε, να διαγράψουμε ένα παραπεμπτικό ή να φτιάξουμε, αν θέλουμε χειροκίνητα, να δημιουργήσουμε ένα παραπεμπτικό, αν και βάζοντας μια εξέταση έτσι κι αλλιώς θα φτιαχτεί καινούριο παραπεμπτικό, ή να σβήσουμε όλα τα παραπεμπτικά ή να διαγράψουμε, να καθαρίσουμε από τα παραπεμπτικά τυχόν μη συνδεδεμένες διαγνώσεις
που δεν έχουν χρειαστεί να τις χρησιμοποιήσουμε για τη σύνδεσή τους με εξετάσεις. Όπως είχαμε δει και στις συνταγές, στο πεδίο των διαγνώσεων μπορούμε να επιλέξουμε το ΣΥΝ, το οποίο θα μας φέρει τις 10 πιο συχνές διαγνώσεις για τη συγκεκριμένη εξέταση. Και σε περίπτωση που μας έχει έρθει και ενημερωμένη λίστα, έχουμε και τους επιτρεπόμενους συνδυασμούς με βάση την ειδίκα. Στην περίπτωση που υπάρχει υποχρέωση, και αυτό μας το δείχνει με κόκκινο πλαίσιο στον λόγο παραπομπής, υπάρχουν επιλογές που μπορούν να μας βοηθήσουν, όπως όποιες είναι υποχρεωτικές εξετάσεις, όποιες εξετάσεις έχουν υποχρέωση να συμπληρωθεί ο λόγος παραπομπής, να τον ορίσουμε σαν διάγνωση ή ως παρακολούθηση, ή να καθαρίσουμε, να αδειάσουμε τους λόγους παραπομπής για τις εξετάσεις που επιλέγουμε, ή να ορίσουμε συγκεκριμένες που έχουμε επιλέξει να είναι παρακολούθηση ή κάποιες να είναι διάγνωση. Οπότε κάποιες επιλογές για να μας βοηθήσουν όταν οι εξετάσεις είναι και πολλές, μαζικά να κάνουμε κάποιες τέτοιες επιλογές και συμπληρώσεις. Υπάρχει και η δυνατότητα, εκτός όλων των εξετάσεων, να έχουμε και αγαπημένες εξετάσεις. Αυτή η λίστα των αγαπημένων εξετάσεων φτιάχνεται από ένα σημείο στο πάνω μέρος μετά την επιλογή αρχείων, που είναι το e-συνταγογράφηση, και εδώ από την επιλογή αγαπημένες εξετάσεις έχουμε τη δυνατότητα από όλη τη λίστα των εξετάσεων να ανοίξουμε τη λίστα και είτε να φτιάξουμε καινούρια κατηγορία, είτε σε κάποια υπάρχουσα κατηγορία να κρατήσουμε πατημένο το mouse και να μεταφέρουμε στην κατηγορία που θέλουμε αυτή την εργασία. Όταν ολοκληρώσουμε την διαμόρφωση των αγαπημένων εξετάσεων, αποθηκεύουμε, οπότε θα την έχουμε διαθέσιμη αυτή τη λίστα στην επιλογή των εξετάσεων. Ακόμα υπάρχει δυνατότητα να τραβήξουμε, να φέρουμε τις αγαπημένες εξετάσεις από την ηλεκτρονική συνταγογράφηση και μετά να τις, αν θέλουμε, να τις κατηγοριοποιήσουμε κιόλας, αυτή τη λίστα που μπορεί να είναι από διάφορες κατηγορίες, να το βάλουμε με βάση κατηγορίες που ανήκουν οι εξετάσεις. Υπάρχουν ακόμα οι εξής δυνατότητες στις συνταγές και τα παραπεμπτικά. Υπάρχει δυνατότητα να προετοιμάσουμε κάποια συνταγογράφηση, να φτιάξουμε λοιπόν τις συνταγές μας και τα παραπεμπτικά μας, να κλείσουμε, έστω και αν λείπουν κάποια πράγματα, να κλείσουμε την καρτέλα της συνταγογράφησης και όταν ξαναμπούμε, έχουν σωθεί προσωρινά, οπότε μπορούμε είτε να προχωρήσουμε στη συνταγογράφηση ή να κάνουμε τις απαραίτητες αλλαγές όταν θα έρθει ο ασθενής και θα μας πει ίσως ακριβώς την ποσότητα και τα φάρμακα που χρειάζεται και αντίστοιχα και τις εξετάσεις.
Οπότε αυτό το κομμάτι είναι της προσωρινής αποθήκευσης. Άλλη διαδικασία που έχουμε είναι ότι μπορούμε να φτιάξουμε πρότυπα συνταγών. Πώς γίνεται αυτό? Στο πάνω μέρος της συνταγής, εφόσον την έχουμε συμπληρώσει για οποιονδήποτε ασθενή, μπορούμε να έρθουμε να επιλέξουμε αποθήκευση συνταγής ως πρότυπο. Ή αν έχουμε πολλές συνταγές, αποθήκευση όλων των συνταγών σε νέα κατηγορία, ώστε να φτιαχτεί μια νέα κατηγορία με αυτές τις συνταγές. Με αυτόν τον τρόπο αποθηκεύεται η συγκεκριμένη ή πολλαπλές συνταγές και έχουμε τη δυνατότητα αργότερα από τα πρότυπα συνταγών να έρθουμε και να επιλέξουμε κάποια συνταγή με βάση την κατηγοριοποίηση που έχουμε κάνει και να συμπληρωθεί σε οποιονδήποτε πάλι ασθενή και να την έχουμε έτοιμη για καταχώρηση. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει μία ή και περισσότερες συνταγές σε κάθε κατηγορία. Πηγαίνουμε λιγάκι στο ιστορικό, να σβήσουμε λιγάκι, να καθαρίσουμε τις συνταγές και τα παραπεμπτικά που έχουμε δημιουργήσει και πάμε λιγάκι πάλι πίσω στην πρώτη καρτέλα που είχε και τα βασικά στοιχεία του ασθενούς, να δούμε λιγάκι τι περιέχει αυτή η καρτέλα. Ξεκινάμε λιγάκι από το ιστορικό, από την πρώτη καρτέλα, από τις επισκέψεις. Εδώ αυτή η καρτέλα παίζει το ρόλο και του ιστορικού, δηλαδή τι επισκέψεις έχουμε για το συγκεκριμένο ασθενή, για τον συγκεκριμένο γιατρό που είμαστε συνδεδεμένοι, αλλά υπάρχουν και δυνατότητα για πολύ περισσότερες διαδικασίες. Δηλαδή εδώ μπορούμε να έρθουμε και να ανοίξουμε χειροκίνητα μία επίσκεψη. Εφόσον κλείσουμε την παλιά. Οπότε μπορούμε με δεξί κλικ να κλείσουμε την ήδη υπάρχουσα επίσκεψη αν την έχουμε ήδη ανοιχτή. Το κομμάτι των επισκέψεων θα πρέπει να σας πούμε λιγάκι, να σας πω πώς λειτουργεί. Εκτός αν οριστεί διαφορετικά στην παραμετροποίηση του προγράμματος, το πρόγραμμα όταν πατήσουμε καταχώρηση ξεκινάει και δημιουργεί την επίσκεψη, στέλνει τις συνταγές ή τα παραπεμπτικά και εφόσον ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία κλείνει και την επίσκεψη. Αυτό υπάρχει παραμετροποίηση που μπορεί να αλλάξει κατά περίπτωση αν χρειάζεστε ή μπορεί κάποιος αν θέλει να ορίζει τις επισκέψεις πότε ξεκινάνε και πότε τελειώνουν χειροκίνητα. Υπάρχει και μία ένδειξη που μπορούμε να έχουμε από συνταγογράφηση και παράθυρο ενεργής επίσκεψης, το οποίο βγαίνει στο πάνω μέρος του δεξιά ή το μετακινούμε εμείς όπου θέλουμε. Υπάρχει δυνατότητα να φαίνεται κάθε φορά, κάθε στιγμή, αν έχουμε κάποια ενεργή επίσκεψη και πόση ώρα έχει διαρκέσει αυτή. Οπότε, από το ιστορικό επισκέψεις, έχουμε τη δυνατότητα αφενός να δούμε τη λίστα των επισκέψεων, πόσες επισκέψεις έχουν ανοιχτεί από το ιατρείο για αυτόν τον ασθενή, αλλά έχουμε και τη δυνατότητα σε μια ενεργή επίσκεψη να την κλείσουμε, έχουμε τη δυνατότητα με δεξί κλικ να την ακυρώσουμε και όταν ακυρώνουμε μια επίσκεψη ακυρώνονται και όλες οι συνταγές και τα παραπεμπτικά που περιλάμβανε αυτή η επίσκεψη. Μπορούμε να εκτυπώσουμε αυτή την επίσκεψη αν χρειάζεται ή μπορούμε να εκτυπώσουμε όλες τις συνταγές και τα παραπεμπτικά αυτής της επίσκεψης. Πηγαίνουμε στην επόμενη καρτέλα του ιστορικού, που εδώ έχουμε τη λίστα των συνταγών, το ιστορικό των συνταγών. Τι βλέπουμε και εδώ? Βλέπουμε μια λίστα λοιπόν με όλες τις συνταγές, ποιες είναι λιχμένες, το χρωματάκι μπροστά μας δείχνει κάποια χαρακτηριστικά, όπως το κίτρινο είναι ότι είναι λιχμένη, μας την έχει και την κατάσταση δεξιά. Το γκρι σημαίνει ότι είναι συνταγογραφημένη, ότι μπορεί ακόμα να
εκτελεστή, και όταν είναι πορτοκαλί είναι ότι είναι κυρωμένας. Οπότε και σε αυτό το παράθυρο έχουμε αντίστοιχες δυνατότητες για τις συνταγές. Δηλαδή μπορούμε να έρθουμε να κάνουμε δεξί κλικ σε μία συνταγή και να την ακτυπώσουμε ή να τη στείλουμε ηλεκτρονικά, εφόσον είναι ενεργή η άλλη συνταγογράφηση. Μπορούμε να ακυρώσουμε κάποια συνταγή. Μπορούμε να ακυρώσουμε όταν αυτή η συνταγή αφορά συνταγή με επανάληψη, να ακυρώσουμε την αρχική, οπότε να ακυρωθεί όλη η σειρά των συνταγών. Ή να κάνουμε μια ανανέωση σε περίπτωση που γίνει κάποια ακύρωση από άλλο σύστημα, από την ΙΔΙΚΑ, ή υπάρχει κάποιο θέμα που θέλουμε να λύσουμε. Οπότε με δεξί κλικ σε κάθε συνταγή έχουμε αυτές τις δυνατότητες. Μπορούμε να, αφήνοντας το κέρσορα μπροστά στο κάθε κουτάκι, θα μας δείξει τι περιλαμβάνει, πόσα φάρμακα περιλαμβάνει κάθε συνταγή. Αν πατήσουμε μία φορά πάνω σε αυτό το κουτάκι, θα μας φέρει και αναλυτικά το τι έχει γίνει, και σε περίπτωση που είναι εκτελεσμένη θα μας πει και ποιο ήταν το σκεύασμα που εκτελέστηκε. Η δραστική θα είναι η ίδια, αλλά ποιο είναι το σκεύασμα που εκτελέστηκε και αν έγινε και πλήρη εκτέλεση ή μικρότερη ποσότητα. Το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι, όταν ανοίγει ένας ασθενής, υπάρχει παραμετροποίηση. Αν θέλουμε να έρχεται το ιστορικό του συγκεκριμένου ασθενούς αυτόματα από την αρχή, με το που ξεκινάμε, το ανοίγουμε την καρτέλα, ή θέλουμε εμείς χειροκίνητα να αντλήσουμε το ιστορικό του για κάποιο χρονικό διάστημα ή πλήρες. Ακόμα μπορούμε να ορίσουμε αν θέλουμε αυτό το ιστορικό να περιλαμβάνει και των άλλων γιατρών τη συνταγογράφηση ή και συγκεκριμένο διάστημα που θέλουμε να αντλήσουμε το ιστορικό του. Μπορούμε εύκολα να ψάξουμε αν έχει γίνει και πότε η συνταγογράφηση κάποιου φαρμάκου, οπότε θα μας ανοίξει όλες τις συνταγές που περιλαμβάνουν αυτό το φάρμακο για να δούμε τα χαρακτηριστικά τους. Από δεξιά από τις επιλογές μπορούμε να δούμε, μπορεί να έχει γίνει άντληση του ιστορικού, αλλά εμείς να θέλουμε να μην βλέπουμε τις συνταγές των άλλων γιατρών, να μην βλέπουμε τις ακυρωμένες, εφόσον δεν μας βοηθάει ιδιαίτερα, παρόλο που έχουμε όλο το ιστορικό του ασθενούς, να έχουμε ρυθμίσει να βλέπουμε μόνο τις συνταγές του τελευταίου έτους. Οπότε δεξιά είναι οι επιλογές προβολής. Μπορεί να υπάρχουν πληροφορίες μέσα στο πρόγραμμα, αλλά εμείς να θέλουμε να βλέπουμε κάποια συγκεκριμένα στοιχεία. Επόμενη δυνατότητα είναι κάτι που βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά τους μεγάλους ανθρώπους που μπορεί και να μην έχουν και άλλη συνταγογράφηση και να έχουμε τη δυνατότητα να εκτυπώσουμε ένα χαρτί Α4 και να το τροποποιήσουμε μία λίστα με τα barcode των συνταγών της επίσκεψης ή της συγκεκριμένης συνταγή. Αυτό συνήθως το δίνουν οι γιατροί στους ασθενείς, ώστε αυτό να δίνουν στον φαρμακοποιό τους ή και να το δώσουν και να το κρατήσει ο φαρμακοποιός, ώστε εύκολα να μπορεί να το σκανάρει για να μπορέσει να ολοκληρωθεί από το φαρμακοποιό η συνταγογράφηση, να δώσει τα φάρμακα. Από το να ψάχνουν στο κινητό τους, ειδικά οι μεγάλοι άνθρωποι, να έχουν τις συνταγές ολόκληρα τα χαρτιά.
Πάμε στο κομμάτι της επανάληψης. Μπορούμε να επιλέξουμε μία ολόκληρη συνταγή, μπορούμε να επιλέξουμε περισσότερες των μία συνταγών ή μπορούμε και να επιλέξουμε, δεν έχουμε και μεγάλο ιστορικό εδώ, μπορούμε να επιλέξουμε ολόκληρη συνταγή και να επιλέξουμε και συγκεκριμένα φάρμακα από άλλες συνταγές. Με βάση αυτή την επιλογές που έχουμε κάνει, πατώντας επανάληψη, κατευθείαν θα μας φτιάξει, θα μας φέρει για συνταγογράφηση τις συγκεκριμένες συνταγές που ζητήσαμε. Αν πατήσουμε και το σίγμα, θα μας το ενοποιήσει εφόσον είναι αυτό εφικτό. Οπότε, από το ιστορικό συνταγών, μπορούμε να δούμε το πλήρες ιστορικό του ασθενούς, μπορούμε να ακυρώσουμε ή να εκτυπώσουμε συνταγές, μπορούμε να αντλήσουμε ιστορικό, μπορούμε να επαναλάβουμε συνταγές, που είναι και από τα πιο σημαντικά. Είτε επιλέγοντας μια συνταγή και πατώντας επανάληψη, είτε τσεκάροντας μία και περισσότερες συνταγές και επιλέγοντας επανάληψη. Σε περίπτωση που είναι πολλές συνταγές σε μία επίσκεψη, μπορούμε κατευθείαν, επιλέγοντας μία από αυτές τις συνταγές και επιλέγοντας την επανάληψη όλων της επίσκεψης, θα μας επαναλάβει όλες τις συνταγές που αφορούσαν τη συνταγή, την επίσκεψη της συνταγής που βρισκόμαστε ήδη. Δηλαδή, αν αυτή η συνταγή άνοικε σε μία επίσκεψη που είχε άλλες 3-4 συνταγές, επιλέγοντας αυτή τη συνταγή και επιλέγοντας επανάληψη όλων της επίσκεψης, θα μας επαναλάμβανε, θα μας έφερνε στην καταχώρηση συνταγής όλες τις συνταγές αυτής της επίσκεψης. Αντίστοιχη διαδικασία είναι και στα παραπεμπτικά. Αντίστοιχα μπορούμε να φέρουμε το πλήρες ιστορικό κάποιου ασθενούς, για να πάμε στον άλλο ασθενή που είχαμε κάνει κάποιες καταχωρήσεις παραπεμπτικών. Okay. Εδώ παραέχει πολύ ιστορικό. Είναι από τις καρτέλες της ΙΔΙΚΑ που χρησιμοποιούν όλοι οι κατασκευαστές λογισμικού. Μέχρι να κατέβει αυτό το ιστορικό, να γυρίσω πίσω και να πούμε ότι αντίστοιχα με τις συνταγές είναι και στα παραπεμπτικά. Ότι μπορούμε να έρθουμε με δεξί κλικ να ακυρώσουμε ή να εκτυπώσουμε, μπορούμε να επιλέξουμε ολόκληρα παραπεμπτικά ή συγκεκριμένες εξετάσεις και να κάνουμε επανάληψη, να κάνουμε επανάληψη όλων της επίσκεψης, να εκτυπώσουμε barcode με αυτά τα παραπεμπτικά ή να ψάξουμε να βρούμε κάποιες συγκεκριμένες εξετάσεις πότε έχουν ξανά συνταγογραφηθεί, και δεξιά πάλι επιλογές προβολής, αν θέλουμε να βλέπουμε τις ακυρωμένες των άλλων γιατρών και κάποιες άλλες λεπτομέρειες. Αυτό είναι το κομμάτι της συνταγογράφησης. Η καρτέλα της συνταγογράφησης περιέχει κάποια εξωτερικά της ΙΔΙΚΑ στοιχεία και υπηρεσίες που προσπαθούμε να συμπεριλαμβάνουμε συνεχώς καινούργια για να σας βοηθάμε στις διαδικασίες, όπως είναι η συνταγογράφηση διαβετολογικού υλικού από τις παροχές ΕΚΠΗ, το οποίο στοιχείο συμπληρώνουμε τι ακριβώς θέλουμε να συνταγογραφήσουμε για το διαβητικό υλικό, με ποιες κατηγορίες, διαγνώσεις και όλα τα στοιχεία, και επιλέγοντας υποβολή και εκτύπωση. Τώρα δεν υπάρχει κάποιος λογαριασμός που μπορούμε να το δοκιμάσουμε, γιατί
Δεν υπάρχει δοκιμαστικό σύστημα στις παροχές ΕΚΠΗ, καθώς είναι υπηρεσία του ΕΟΠΗ. Επιλέγοντας υποβολή και εκτύπωση, μας συμπληρώνει όλα τα στοιχεία, τα απαραίτητα στην υπηρεσία του ΕΟΠΗ, και το μόνο που μένει είναι να πατήσουμε αποθήκευση στο τέλος πάνω αριστερά για να ολοκληρωθεί η συνταγογράφηση. Υπάρχει δυνατότητα για εκτέλεση εμβολίου, που το πρόγραμμα κοιτάει αν υπάρχει για το συγκεκριμένο ασθενή ενεργή συνταγή με εμβόλιο, οπότε συμπληρώνουμε την ταινία γνησιότητας και εκτελούμε την ολοκλήρωση του εμβολίου εφόσον έχει ολοκληρωθεί από εσάς, έχει γίνει η ένεση από εσάς. Υπάρχει δυνατότητα της έκδοσης άδειας ασθενείας, όπου μπορούμε να έρθουμε σε αυτό το σημείο να επιλέξουμε έκδοση άδειας ασθενείας, να μας πάει και να μας συμπληρώσει, συμπληρώσει τα στοιχεία σύνδεσης και να μας φτάσει στο σημείο που είναι μόνο να συμπληρώσουμε τη διάγνωση και άλλα απαραίτητα στοιχεία για να μας βοηθήσει όσο μπορεί. Και για τους προσωπικούς ιατρούς, αυτό που έχουμε καταφέρει ως τώρα είναι με μία αναζήτηση, εφόσον ο γιατρός που το χρησιμοποιεί το πρόγραμμα είναι προσωπικός, να κάνει αναζήτηση ασθενή και να το βγαίνει στο σύστημα αν αυτός ο ασθενής που βρισκόμαστε είναι προσωπικός του ιατρός, ο γιατρός του προγράμματος. Εδώ ολοκληρώσαμε. Ας προχωρήσουμε στις ερωτήσεις σας.